Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Οι περισσότεροι γνωρίζουμε το life coaching. Υπάρχει όμως και το business coaching. Τι είναι το business coaching? Για όλα αυτά θα μιλήσουμε με τον κύριο Μανώλη Καλογεράκη που είναι σήμερα μαζί μας. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καλογεράκη, και χρόνια πολλά. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλή χρονιά σε όλους. Να είστε καλά. Να πούμε ποιος είναι ο κύριος Μανώλης Καλογεράκης. Είναι Technical Business Coach, είναι διαπιστευμένος από τη Διεθνή Ομοσπονδία Coaching, είναι επιστοποιημένος εκπαιδευτής ενηλίκων, διπλωματούχος του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και ιδρυτής της Όθηση. Κύριε Καλογεράκη, τι είναι το business coaching? Πέρα από τους θεωρητικούς ορισμούς που μπορεί να βρει κανείς στα βιβλία, να μιλήσουμε πρακτικά. Πρακτικά είναι ένα πολυεργαλείο το business coaching για να πετυχαίνουμε γρηγορότερα και καλύτερα αποτελέσματα στην επαγγελματική μας ζωή. Μιλώντας τώρα ως μηχανικός, θα έλεγα ότι είναι το engineering της μάθησης και της επιτυχίας. Και για τον ηγέτη, που είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο, είναι το νέο στυλ ηγεσίας που ταιριάζει στην εποχή μας και που το προτιμούν και οι νεότερες γενιές. Επίσης, τώρα ως coach μιλώντας, θα έλεγα ότι είναι τέχνη το coaching. Είναι μια τέχνη βασισμένη βέβαια σε επιστήμες. Σε επιστήμες όπως είναι η ψυχολογία, η κοινωνιολογία, η νευροεπιστήμη και άλλες ανθρωποκεντρικές επιστήμες. Και αξίζει να πούμε βέβαια επίσης ότι το coaching είναι μια ισότιμη συνεργασία συνδημιουργίας μεταξύ δύο ή περισσότερων ανθρώπων όταν μιλάμε για coaching σε ομάδες, και έχει μεγάλη διαφορά από την παραδοσιακή συμβουλευτική. Πείτε μας σε τι διαφέρει το coaching από την παραδοσιακή συμβουλευτική στις επιχειρήσεις? Στην παραδοσιακή συμβουλευτική έχουμε μια ετεροβαρή σχέση. Η γνώμη του συμβούλου μετράει περισσότερο. Έτσι, ο σύμβουλος θα προτείνει λύσεις και θα καθοδηγήσει τον επαγγελματία ή ένας τέλεχος επιχειρήσεως, θα καθοδηγήσει σε μια κατεύθυνση που εκείνος θεωρεί καλύτερη για την περίπτωση. Από την άλλη μεριά, στο coaching, όπως είπαμε, δουλεύουμε μέσα σε μια ισότιμη συνεργασία, όπου εκεί υπάρχει η συνδημιουργία των λύσεων και ο coach ούτε προτείνει ούτε καθοδηγεί. Ο coach διευκολύνει τους ανθρώπους που συνεργάζονται ή τις ομάδες, όταν μιλάμε για team coaching, διευκολύνει να σκεφτούν δημιουργικά καταρχήν. Έτσι. Μετά να βάλουν τις σκέψεις τους και τις ιδέες τους σε μια σειρά, να κατανοήσουν περισσότερα πράγματα για τα συναισθήματά τους, να αποκτήσουν καλύτερη επίγνωση των καταστάσεων και στη συνέχεια να πάρουν αποφάσεις καλής ποιότητας. Μετά φυσικά, γιατί το coaching είναι ένα πράγμα το οποίο οδηγεί σε δράση, δηλαδή χωρίς δράση δεν έχει νόημα. Επομένως μπαίνουν στόχοι, οι ίδιοι άνθρωποι βάζουν τους στόχους που θέλουν να πετύχουν στη δουλειά τους και με τη διευκόλυνση του coach σχεδιάζουν ένα πλάνο δράσης και στη συνέχεια με την υποστήριξη του coach το υλοποιούν. Το καταπληκτικό σε αυτή όλη τη διεργασία είναι ότι οι άνθρωποι δεσμεύονται πολύ ισχυρά μέσα σε αυτό το πλάνο, γιατί είναι δικό τους, έχουν φτιάξει οι ίδιοι και βρίσκουν νόημα μέσα σε αυτό. Αυτό είναι πολύ ωραίο που λέτε, και επίσης επειδή έτσι και κάποια στιγμή που είχαμε μιλήσει, είχα δει και κάποια άρθρα που είχαν φιλοξενηθεί στα περιοδικά της τέχνο-εκδοτικής, έχετε μιλήσει και για τη μαευτική μέθοδο, ότι ξεκινάει από εκεί όλη αυτή η διαδικασία, και εγώ θέλω να ρωτήσω έτσι σαν παράδειγμα, πώς λειτουργεί το coaching? Τι ακριβώς δηλαδή προσπαθείτε να εκμεεύσετε μέσα από τους εργαζόμενους για να λειτουργήσουν καλύτερα ως ομάδα? Γιατί αυτός είναι ο στόχος, από ό,τι καταλαβαίνω, έτσι δεν είναι? Αυτός είναι ο στόχος όταν κάνουμε team coaching. Όταν έχουμε αυτό που λέμε personal ή executive στα στελέχη ή ακόμα leadership coaching στους ηγέτες. Γίνεται λοιπόν και ατομικά, ναι, όχι μόνο σε επίπεδο ομάδας. Βέβαια. Το coaching μπορεί να πει κανείς ότι είναι σε δύο κατευθύνσεις. Έτσι, αν είπαμε είναι τέχνη, και η τέχνη είναι μία.
Και όντως, όπως είπατε, έχει τις ρίζες της στη μευτική του Σωκράτη, γιατί και ο Σωκράτης δούλευε με ερωτήσεις που βοηθούσαν τον άνθρωπο να αποκτήσει επίγνωση του τι συμβαίνει, τι συμβαίνει στο περιβάλλον του. Και στη συνέχεια να κάνει κάποια πράγματα. Με το ίδιο στυλ δουλεύουμε και εμείς. Οι ερωτήσεις είναι το βασικό εργαλείο στο coaching. Επομένως, η τέχνη είναι μία. Θα έλεγα για την νεότερη ιστορία, επειδή πιάσαμε λίγο τα ιστορικά και το Σωκράτη, το coaching, επειδή πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι είναι κάτι της μόδας, φταίει βέβαια και ο τρόπος με τον οποίο το χειρίζονται διάφοροι που αυτό αποκαλούνται coaches, ίσως χωρίς να μην είναι τελικά, γιατί υπάρχει μεγάλη παραπλάνηση και άγνοια στην αγορά και σε αυτό το κομμάτι. Ωστόσο, θέλω να πω ότι ιστορικά μετράει πάνω από 50 χρόνια στη νεότερη ιστορία το coaching, ξεκινώντας ας πούμε από το 1971 που γράφτηκε το πρώτο βιβλίο στα αγγλικά με σαφή αναφορά στον όρο coaching και στόχο της επιχειρήσης. Τώρα, πώς διακρίνεται, ας το πούμε έτσι, στην πράξη. Στην πράξη διακρίνουμε δύο βασικές κατευθύνσεις. Αν έχουμε ή τρεις μαζί με τις ομάδες. Πρώτον, αν έχουμε θέματα προσωπικής ζωής, έχουμε αυτό που είπατε και εσείς, life coaching. Αν έχουμε θέματα επαγγελματικής ζωής, έχουμε αυτό που λέμε business coaching ή executive coaching ή personal coaching, ανάλογα με το σε ποια θέση της ιεραρχίας βρίσκεται ο αποδέκτης. Ξεκινώντας από το personal, executive και leadership coaching. Και όταν κάνουμε coaching σε ομάδες, έχουμε αυτό που λέμε team coaching ή ομαδικό coaching. Αυτό πρέπει να πούμε ότι είναι τελείως διαφορετικό από το personal, από το one-to-one, από το ένας προς ένας. Τι διαφορές έχουν, έτσι, Αρχικά θα πούμε, καταρχήν είναι πιο σύνθετο, διότι σε μια ομάδα συμβαίνουν πολλά πράγματα στην επιφάνεια και πολλά πράγματα στο υπόβαθρο, τα οποία ένας coach πρέπει να μπορεί να τα ανιχνεύσει και να τα βγάλει στην επιφάνεια, να τα δουλέψει με την ομάδα, έτσι ώστε να προσεγγίσει τα θέματα που η ομάδα βάζει. Γι' αυτό και είναι πιο σύνθετο, επειδή είναι πιο σύνθετο, είναι πιο απαιτητικές οι σπουδές και διαφορετικές οι σπουδές που κάνει ένας επαγγελματίας coach, και φυσικά υπάρχει διαφορετική πιστοποίηση και διαφορετική διαπίστευση στους διεθνούς οργανισμούς για το path, ας πούμε, για το μονοπάτι που οδηγεί, για το δρόμο που οδηγεί στο να γίνει κανείς επαγγελματίας coach σε προσωπικό coaching ή να γίνει επαγγελματίας coach σε ομαδικό coaching, team coaching. Ωραία. Εγώ θέλω να ρωτήσω, ποια είναι τα ωφέλη για έναν επαγγελματία ή κυρίως σε επίπεδο executive leadership, δηλαδή που συνήθως εμείς τι εικόνα έχουμε τώρα στην Ελλάδα, ότι κάποιος ο οποίος ηγείται σε μια επιχείρηση, σε μια ομάδα, γενικά θεωρούμε ότι δεν έχει ανάγκη από κάτι τέτοιο. Και εδώ θέλω τη δική σας άποψη πάνω σε αυτό. Έχουν ανάγκη αυτοί οι άνθρωποι από coaching όσον αφορά τα ζητήματα τα οποία εσείς επικοινωνείτε μαζί τους, και τι ζητήματα συνήθως αφορά το business coaching? Αρχικά να πούμε ότι οι επιχειρήσεις και οι επαγγελματίες προτιμούν το coaching για τρεις λόγους, επιλέγουν το coaching για τρεις λόγους. Πρώτον, γιατί βλέπουν γρήγορα και διατηρήσιμα αποτελέσματα. Δεύτερον, γιατί όταν το coaching εφαρμόζεται σε ομάδες, πολλαπλασιάζει καταπληκτικά τα αποτελέσματα, δραματικά τα αποτελέσματα. Έτσι. Και το τρίτον είναι γιατί φαίνεται ότι πια η εποχή μας το απαιτεί κατά έναν τρόπο. Γιατί το απαιτεί? Γιατί η εποχή μας είναι μια εποχή γεμάτη αλλαγές, ραγδαίες, συχνές, πρωτόγνωρες. Είναι γεμάτη αμφισημίες, πολυπλοκότητα και αβεβαιότητα. Ή αλλιώς, όπως το λέμε, βούκα στη διεθνή ορολογία. Είναι ένας όρος που από το 1985 έχει εφευρεθεί, έχει καθιερωθεί μάλλον από δύο οικονομολόγους στο δυτικό κόσμο και χρησιμοποιείται για να περιγράψει αυτές τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε σε διάφορα πεδία. Έχει χρησιμοποιηθεί και στο στρατό και στην οικονομία κλπ. Τώρα έχει γενικευθεί αυτό, και αν παρακολουθήσουμε τα διεθνή συνέδρια, η εποχή μας χαρακτηρίζεται ως βούκα στα αγγλικά ή μεταβλητή, αβέβαιη, πολύπλοκη και αμφίσιμη
στην ελληνική γλώσσα μεταφράζοντας. Αυτό τώρα κάνει δύσκολη τη ζωή στις επιχειρήσεις και στους επαγγελματίες για ευνόητους λόγους. Επομένως, ένας επαγγελματίας ή μια επιχείρηση ή τα στελέχη της μπορεί να ωφεληθούν σε δύο κατευθύνσεις. Πρώτα απ' όλα, σε προσωπικό επίπεδο, για να βρουν λύσεις, διεξόδους, να πετύχουν στόχους και παράλληλα, ταυτόχρονα, να αναπτυχθούν, να εξελιχθούν, να γίνουν καλύτεροι, πιο δυνατοί, πιο αποτελεσματικοί, πιο αποδοτικοί στη δουλειά τους. Η δεύτερη κατεύθυνση είναι για την ομάδα τους. Εάν κανείς θέλει την ομάδα του συνολικά, σαν ένα ενιαίο σύνολο, να την αναπτύξει και να την εξελίξει και να την κάνει να πετυχαίνει τα αποτελέσματα που κάθε φορά επιβάλλονται από τις ανάγκες της δουλειάς, τότε το coaching είναι ένα καταπληκτικό εργαλείο, το οποίο δίνει και μεγάλη αυτοπεποίθηση στις ομάδες και στους ανθρώπους που δουλεύουν μέσα σε αυτές. Και άλλα πράγματα δίνει, επειδή με ρωτήσατε για τα ωφέλη. Καταρχήν, οι άνθρωποι μαθαίνουν να διαχειρίζονται τις αλλαγές μέσα από τη διεργασία που τους αναπτύσσει η διεργασία αυτή του coaching. Μαθαίνουν να έχουν περισσότερο ανθεκτικότητα στις δυσκολίες, να πέφτουν και να ξανασηκώνονται. Γιατί όταν μιλάμε και για ομάδες, συζητάμε για την αμοιβαία στήριξη, έτσι, για την αμοιβαία ευθύνη, για την αμοιβαία λογοδοσία. Έτσι. Και όταν γίνεται κατά μόνος, βέβαια, έχουμε και άλλα ωφέλη, δηλαδή αυξάνεται η δημιουργικότητα, αυξάνεται η παραγωγικότητα ενός εργαζόμενου, οι σχέσεις βελτιώνονται μέσα στην επιχείρηση, μαθαίνουμε να συζητάμε, μαθαίνουμε να διαφωνούμε με έναν τρόπο που να είναι ευπρόσδεκτος και δημιουργικός ταυτόχρονα και παραγωγικός. Και αυτό είναι μεγάλη υπόθεση, ξέρετε, γιατί και οι αρχαίοι έλεγαν ότι η διαφωνία είναι μεγάλος πλούτος. Ο Ηράκλειτος είχε πει: από τη διαφωνία και από τις διαφορές που έχουμε προκύπτει η ωραιότερη αρμονία. Αυτό, αν το κάνουμε πράξη, τότε πραγματικά τα αποτελέσματα είναι θεαματικά. Και σε αυτό βοηθάει πάρα πολύ το coaching και σε προσωπικό επίπεδο και σε ατομικό και σε ομαδικό επίπεδο. Και άλλα ωφέλη, έτσι. Μπορεί κάποιος να πετύχει μια καλύτερη ισορροπία στη ζωή του. Ένας τέλεχος που πιέζεται, ας πούμε, και που αφιερώνει πάρα πολύ χρόνο, ενέργεια και την προσοχή του μακριά από την οικογένειά του, αλλά στη δουλειά, αυτό ξέρουμε πολλές φορές οδηγεί σε burnout, έτσι, εάν το παρακάνουμε. Είναι και ένα ζητούμενο αυτό από την εποχή μας, να υπάρχει μια ισορροπία, ειδικά η ισορροπία μεταξύ προσωπικής και επαγγελματικής ζωής, ειδικά στις νεότερες γενιές, που είναι μεγάλη αξία αυτό. Γι' αυτό και προτιμούν, όταν μπαίνουν σε μια επιχείρηση, η διοίκηση να ασκείται με ένα καινούριο τρόπο, και αυτόν τον τρόπο τον κάνει πράξη η μεθοδολογία και η διεργασία του coaching και κυρίως η κουλτούρα. Εγώ θέλω να ρωτήσω, γιατί αυτά που λέτε είναι πάρα πολύ ωραία και νομίζω ότι πρέπει να εφαρμόζονται. Καταλαβαίνω όμως ότι οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις που ανήκουν στη μεσαία, στη μεγάλη κατηγορία, θα έχουν την άνεση να το κάνουν. Οι μικρότερες επιχειρήσεις θα μπορούσαν. Το λέω γιατί με ένα μεγάλο ποσοστό των ελληνικών επιχειρήσεων είναι μικρομεσαίες, με λίγα στελέχη, οικογενειακές επιχειρήσεις. Θα μπορούσαν να μπουν σε αυτή τη διαδικασία και να σκεφτούν το business coaching, ότι θα τους ωφελήσει και το επιδιώκουν και όλα το γνωρίζουν. Ναι, θα μπορούσαν να μπουν και έχουν και ένα πλεονέκτημα οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Το μέγεθος και η απλούστερη αρχική δομή μπορεί πιο εύκολα να βοηθήσει στο να αναπτυχθεί μια κουλτούρα coaching. Το μέγιστο αποτέλεσμα μέσα στην επιχείρηση το έχουμε όταν πραγματικά το coaching γίνεται κουλτούρα η οποία βιώνεται και υποστηρίζεται και προωθείται από όλους τους ανθρώπους σε όλες τις κλίμακες της ιεραρχίας, που σε μια μικρομεσαία επιχείρηση συνήθως δεν είναι πολύ εκτεταμένη η κλίμακα της ιεραρχίας. Επομένως, εκεί βρίσκεται το πλεονέκτημα, ότι μπορούμε να συνοηθούμε πιο απλά, πιο γρήγορα, πιο άμεσα
Και αυτό νομίζω δίνει ένα πλεονέκτημα. Όσον αφορά τώρα τη δυνατότητα του να το επιλέξουν σαν μια μέθοδο εξέλιξης, αυτοβελτίωσης των στελεχών, επιτυχίας αποτελεσμάτων, το coaching αποδίδει πίσω όλη την επένδυση και μπορώ να πω πολλαπλάσια και μπορεί και να μετρηθεί πολλές φορές. Υπάρχουν διάφορα συστήματα που μπορούμε να μετρήσουμε την απόδοση της επένδυσης αυτής. Ναι, βέβαια μπορούμε να το κάνουμε. Ναι, γιατί εκεί καταλαβαίνει και ο επιχειρηματίας ότι όντως έδωσα κάποια χρήματα, αφιέρωσαν και τα παιδιά που εργάζονται στην επιχείρηση κάποιο χρόνο για να μάθουν 5 πράγματα και να όμως που όλα αυτά τα βοήθησαν και ως ομάδα να λειτουργεί καλύτερα, αλλά και να έχουν και καλύτερα αποτελέσματα με βάση και τους στόχους που θέτει κάθε επιχείρηση. Οπότε νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Είναι σημαντικό υπό μία έννοια ότι το κεφάλαιο μιας επιχείρησης τελικά είναι οι άνθρωποι. Επομένως, πώς αναπτύσσονται οι άνθρωποι μέσα σε μια επιχείρηση. Υπάρχει το παραδοσιακό μοντέλο της εκπαίδευσης, το οποίο φυσικά και λειτουργεί σε πολλές περιπτώσεις. Ωστόσο, εάν θες να πας λίγο παρακάτω και να κάνεις τους ανθρώπους να αποκτήσουν την ιδιοκτησία της εξέλιξής τους και να μην είναι απλά παθητική αποδέκτες μιας εκπαίδευσης που μπορεί να χρειάζεται ή να μην χρειάζεται και τόσο πολύ κατά την άποψή τους. Έτσι. Αν θέλεις λοιπόν να τους κάνεις να αποκτήσουν την ιδιοκτησία της εκπαίδευσής τους και της ανάπτυξής τους και να τους βοηθήσεις, να τους ενισχύσεις πάνω σε αυτή την κατεύθυνση, το coaching είναι ιδανικό εργαλείο, γιατί καταρχήν είναι προσωποποιημένο, ασχολείται με τα ζητήματα που ο κάθε άνθρωπος έχει να ξεπεράσει, τα θέματα που κάθε άνθρωπος να ξεπεράσει πάνω στη δουλειά του και που τον κρατάνε πίσω, όπως είναι οι αντιστάσεις που έχουμε πολλές φορές στην αλλαγή, έτσι, ή διάφορες σχέσεις που δημιουργούνται και δεν είναι παραγωγικές μεταξύ των εργαζομένων. Σωστό, πολύ σωστό. Τέτοια πράγματα. Επομένως, είναι ένα εργαλείο το οποίο και οι άνθρωποι το υιοθετούν γιατί βλέπουν ότι ταιριάζει περισσότερο στην εποχή, ότι είναι εξατομικευμένα, μπορεί να δουλέψει κανείς εξατομικευμένα είτε στον άνθρωπο είτε στην ομάδα και βλέπουμε γρήγορα και διατηρήσιμα αποτελέσματα. Οι ελληνικές επιχειρήσεις που καταλαβαίνω ότι αρχίζουν και εξοικειώνονται με την έννοια του business coaching, το αναζητούν, ενδιαφέρονται, θέλουν να υιοθετήσουν κάποιες τέτοιες τεχνικές για τους εργαζομένους τους. Λοιπόν, οι επιχειρήσεις το υιοθετούν γιατί σε κάθε επίπεδο της ιεραρχίας υπάρχει μια εφαρμογή πάρα πολύ αποτελεσματική, θα έλεγα. Για παράδειγμα, ένας ηγέτης, ένας επαγγελματίας ο οποίος έχει δημιουργήσει μια μικρομεσαία οικογενειακή επιχείρηση ή ένας τέλεχος, μεγάλος τέλεχος μιας μεγάλης επιχείρησης. Προφανώς είναι ένας άνθρωπος με μεγάλη αυτοπεποίθηση. Έτσι. Πόσο εύκολα μπορεί να δεχτεί συμβουλές. Έτσι. Υπάρχει μεγάλη αμφισβήτηση ακόμα και σε έναν πολύ καλό σύμβουλο παραδοσιακής συμβουλευτικής. Όπως είπαμε όμως, στο coaching δεν δίνουμε συμβουλές. Κάνουμε ερωτήσεις. Και κάνουμε πολλές φορές αυτές τις ερωτήσεις που ο ίδιος ο άνθρωπος που είναι απέναντί μας διστάζει να κάνει στον εαυτό του. Τις δύσκολες ερωτήσεις. Έτσι. Και εκεί πρέπει εκείνος να απαντήσει στον εαυτό του τώρα, εάν θέλει να είναι ειλικρινής και πραγματικά θέλει να βγάλει αποτελέσματα μέσα από το coaching. Επομένως έτσι του δίνουμε μία διέξοδο η οποία είναι πολύ απελευθερωτική, σας λέω. Μπορώ να σας πω ότι επειδή ουσιαστικά είναι αυτός με τον εαυτό του αντιμέτωπος και υπάρχει η ερώτηση στο τραπέζι, απαντάει στον εαυτό του και αποφασίζει να δράσει με έναν τρόπο που κανένας δεν του είπε τι να κάνει, αλλά αποφάσισε ο ίδιος ότι τώρα, έχοντας αυτή την επίγνωση, μετά από αυτές τις ερωτήσεις που σκέφτηκα και αποφάσισα και μπορώ να κάνω αυτά και αυτά και αυτά τα πράγματα και να τα βάλω σε εφαρμογή, και έτσι προχωράει μπροστά και απεγκλωβίζεται από διάφορα προβλήματα που μπορεί να τον ταλανίζουν και χρόνια. Αυτό στο υψηλότερο επίπεδο της ιεραρχίας. Ένα παράδειγμα. Έτσι. Τώρα, αν πάμε στα στελέχη, τα στελέχη, για παράδειγμα, αντιμετωπίζουν συχνά ένα πολύ σκληρό, μια σκληρή κατάσταση. Δηλαδή, ένας, ας πούμε, πολύ καλός πολιτής
προάγεται σε διευθυντή πωλήσεων. Ένας πολύ καλός μηχανικός προάγεται σε τεχνικό διευθυντή, χωρίς να έχει καμία ή ελάχιστες γνώσεις διοίκησης, ούτε και δεξιότητες. Επομένως, εκεί αρχίζει και η κατάσταση γίνεται δύσκολη. Και αν δεν τον υποστηρίξει η διοίκηση, η εταιρεία, η επιχείρηση, δεν τον υποστηρίξει με έναν τρόπο ώστε να σταθεί στην καινούρια θέση, τότε συχνά, θα έλεγα, ή τέλος πάντων μερικές φορές, εξελίσσονται τα πράγματα τόσο άσχημα που και ο άνθρωπος ξαναγκάζεται σε παραίτηση και η επιχείρηση χάνει ένα πολύ ικανό στέλεχος. Αντιθέτως τώρα, εάν τον υποστηρίξει με ένα επαγγελματία coach, να τον βοηθήσει να σταθεί, να δει τις απαιτήσεις της νέας θέσης, να δει τι δεξιότητες χρειάζεται να αναπτύξει ο ίδιος για να σταθεί αυτόνομος, να αποκτήσει την αυτοπεποίθηση, να κάνει τις σωστές επενδύσεις στον εαυτό του, με τη βοήθεια του coach, ώστε να εξελιχθεί μέσα σε μερικούς μήνες και να γίνει καλός ηγέτης, τότε η επιχείρηση κερδίζει, γιατί ο άνθρωπος μέσα από αυτή τη διαδικασία, το στέλεχος δηλαδή, μαθαίνει να μαθαίνει και μαθαίνει επίσης να μαθαίνει και τους ανθρώπους του, να κάνει και τους ανθρώπους του να μαθαίνουν και να τους αναπτύσσει, να τους εξελίξει, και αν θέλετε αυτό είναι και ο πιο σημαντικός ρόλος ενός ηγετικού στελέχους σε οποιαδήποτε κλίμακα της ιεραρχίας και να βρίσκεται. Είναι να αναπτύξει τους ανθρώπους και παράλληλα να πετύχει τα αποτελέσματα. Αλλά τι να τα κάνεις τα αποτελέσματα μόνο φέτος? Θέλεις τα αποτελέσματα να έχουν μια διατηρησιμότητα. Πώς θα γίνει αυτό αν οι άνθρωποι συνεχώς δεν εξελίσσονται, δεν αναπτύσσονται, δεν μαθαίνουν αυτά που πρέπει για να είναι συνεχώς στην κορυφή της επιτυχίας? Έτσι δουλεύουμε στο coach. Απ' την άλλη μεριά και οι εργαζόμενοι που βρίσκονται στις χαμηλότερες βαθμίδες της ιεραρχίας αντιμετωπίζουν διάφορα ζητήματα, σχέσεων, ας πούμε, για παράδειγμα, αντιστάσεων στις αλλαγές που έρχονται από πάνω, ας το πούμε έτσι, που πρέπει να γίνουν μέσα στην επιχείρηση για διάφορους λόγους. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε αντιστάσεις στην αλλαγή. Κάποιοι έχουμε, λόγω ιδιοσυγκρασίας, έχουμε μεγαλύτερες και κολλάμε. Και αυτό μπορεί να είναι πρόβλημα για όλους, όχι μόνο για μας. Επομένως, εκεί θα πρέπει να πάρουμε μια βοήθεια. Μια βοήθεια από ποιον όμως? Από ένα καλό συνάδελφο, στο φιλικό επίπεδο, από τον ηγέτη μας που δεν ξέρουμε. Δεν είναι και εύκολο. Έτσι, δεν ξέρουμε και πώς. Και μερικές φορές είναι, μερικές φορές μπορεί να μην είναι. Ωστόσο, η εμπειρία δείχνει ότι είναι πολύ πιο ευπρόσδεκτη μια βοήθεια εντός εισαγωγικών, μια διευκόλυνση σε έναν άνθρωπο να αντιμετωπίσει τα ζητήματα που προκύπτουν στη δουλειά του από έναν εξωτερικό συνεργάτη, ο οποίος είναι επαγγελματίας όμως, και να προχωρήσει μπροστά. Και εδώ τώρα θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση, αν με επιτρέπετε, γιατί μιλάμε για τον επαγγελματία coach και εδώ χρειάζεται να πούμε ότι οι επιχειρήσεις και οι άνθρωποι μερικές φορές μπερδεύονται. Μπερδεύονται γιατί το επάγγελμα του coach δεν είναι, ας πούμε, θεσμοθετημένο ακόμα τουλάχιστον, έτσι ώστε να είναι ξεκάθαρο ποιος είναι coach, επαγγελματίας κτλ. Επομένως, αυτό που θα ήθελα να πω στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν είναι ότι η εγγύηση ότι ο coach που θα επιλέξουν, είτε για τον εαυτό τους, είτε για ένα στέλεχος της επιχείρησης, είτε για την ομάδα τους, η εγγύηση ότι αυτός είναι επαγγελματίας στο coaching είναι δύο πράγματα. Πρώτον, οι σπουδές του να είναι πιστοποιημένες, και δεύτερον, να έχει μια διαπίστευση σε ένα διεθνή οργανισμό, όπως για παράδειγμα η Διεθνής Ομοσπονδία του Coaching ή το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο επίσης, και κάνα δύο άλλοι που υπάρχουν στην Ευρώπη, οργανισμοί αξιοσέβαστοι, ας πούμε, και με διεθνή εμβέλεια, γιατί έτσι τουλάχιστον θα αποδώσει η επένδυσή του και πραγματικά θα πάρει coaching και δεν θα πάρει κάτι άλλο το οποίο το έχουμε βαφτίσει με ένα άλλο όνομα κτλ. Πολύ σωστό. Και να ρωτήσω το εξής τώρα, για να το αποσαφηνίσουμε και αυτό. Πολλές εταιρείες κάνουν δράσεις team building. Αυτό είναι άλλο πράγμα, έτσι δεν είναι? Το team building, το οποίο το συγχέουν ορισμένοι με το team coaching, το team building είναι μια δράση μικρής διάρκειας. 1-2 μέρες το πολύ, μαζευόμαστε με τους συναδέλφους μας, με την ομάδα μας, και συμπεριλαμβάνει ασκήσεις και παιχνίδια έτσι
που στόχο έχουν να μας δώσουν μια καλύτερη γνωριμία, κάποιες δεξιότητες συνεργασίας. Όλα αυτά όμως είναι επιφανειακά. Δηλαδή η σύνδεση που δημιουργείται μεταξύ των ανθρώπων μέσα σε αυτό το διήμερο, ας πούμε, που μπορεί να κάνει κανείς team building σε μια ομάδα, είναι κατά κάποιο τρόπο επιφανειακή. Το team coaching είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Δουλεύουμε με την ομάδα συστηματικά και δουλεύουμε στους πραγματικούς στόχους που έχει η ομάδα να πετύχει φέτος και στα προβλήματα που αντιμετωπίζει τώρα, τα οποία η ομάδα τα φέρνει στο τραπέζι. Έτσι, η ομάδα βάζει την ατζέντα και καλλιεργούμε τη συνοχή της ομάδας, καλλιεργούμε την ομαδική δέσμευση στους στόχους, καλλιεργούμε την ομαδική μάθηση, την ομαδική υπευθυνότητα, την ομαδική λογοδοσία, την αμοιβαία λογοδοσία ο ένας στον άλλον. Ξέρω ότι αυτό μπορεί να φαίνεται πολλές φορές έτσι λίγο περίεργο, αλλά αν μιλήσει κανείς αναλυτικά για το team coach θα έχει την ευκαιρία να καταλάβει ότι δεν μπορεί να έχει ομάδα εάν ο ένας δεν είναι υπόλογος στον άλλον για τους κοινούς στόχους. Έτσι. Όλα αυτά δουλεύονται συστηματικά και έτσι η ομάδα αναπτύσσεται μαζί, πετυχαίνει τα αποτελέσματα μαζί και αν αποτύχει, που και αυτό είναι ένα στάδιο για την επιτυχία την επόμενη φορά, όλοι μαζί το κάναμε. Έτσι. Πολύ σωστό. Και θέλω να ρωτήσω τώρα και με βάση αυτό που είπατε, κύριε Καλογεράκη, εσείς λοιπόν πώς διαμορφώνετε ένα πρόγραμμα business coaching και αν μπορείτε να μας δώσετε και κάποιο παράδειγμα έτσι, για να το καταλάβει καλύτερα και το τηλεοπτικό μας κοινό. Φυσικά το πρόγραμμα διαμορφώνεται ανάλογα με τις ιδιαίτερες ανάγκες που έχει κάθε επιχείρηση ή κάποιος επαγγελματίας. Αρχικά γίνεται μια συζήτηση, μια πρώτη συνάντηση, να δούμε ποια είναι τα ζητήματα, να σχεδιαστεί ένα πλάνο που θα συνεργαστούμε και ο σχεδιασμός αυτός μπορεί να είναι πιο απλός ή πιο σύνθετος ανάλογα με την περίπτωση. Για παράδειγμα, αν πρόκειται για έναν ελεύθερο επαγγελματία, ο οποίος έχει μια μικρή ομάδα και θέλει να κάνει προσωπικό coaching ατομικά ο ίδιος ή για κάποια στελέχη της ομάδας. Ξεκινάμε απλά κάνοντας μια σειρά συνεδριών, όσες χρειαστεί ο κάθε άνθρωπος, με τα θέματα που εκείνος θα βάλει στην ατζέντα και τα οποία τα δουλεύουμε ένα κάθε φορά μέχρι το σημείο που να είναι ο ίδιος σε θέση να το πάει από εκεί και πέρα μόνος του εκεί που θέλει. Αυτό είναι η απλούστερη περίπτωση. Μέσα από αυτή τη διαδικασία τώρα ο άνθρωπος που θα κάνει coaching θα αποφασίσει να κάνει κάποια δουλειά. Το coaching είναι μια κατάσταση που δουλεύεις. Δεν έρχεται ο άλλος να σου πει τι θα κάνεις, γιατί εσύ είσαι ο ειδικός στη δουλειά σου. Επομένως εσύ έχεις τη λύση ή εσύ μπορείς να βρεις την καλύτερη λύση για σένα. Ο coach θα σε διευκολύνει κάνοντας τις ερωτήσεις ή δίνοντάς σου, ας πούμε, υποστήριξη με διάφορους τρόπους. Έτσι. Επομένως, τι γίνεται, σε μια συνεδρία καταλήγουμε πάντα στο τι θα κάνουμε τώρα, τι θα κάνεις μάλλον εσύ, αφού έχεις κάποιες επιγνώσεις ενδεχομένως από τη συζήτηση και έχεις βάλει κάποιο στόχο για να πετύχεις ή θες να κάνεις μια αλλαγή ή κάτι σε απασχολεί και θέλεις να αισθανθείς καλύτερα. Έχεις εξετάσει κάποιες επιλογές που προκύπτουν μέσα από τον αναστοχασμό που κάνεις με βάση τις ερωτήσεις που σου λέει ο coach και στο τέλος είναι το τι θα κάνεις τώρα μετά από όλα αυτά. Οπότε ο άνθρωπος επιλέγει να κάνει κάποια πράγματα ή σχεδιάζει ένα πλάνο δράσης για το αμέσως χρονικό διάστημα το οποίο θα δουλέψει και θα ξανάρθει μετά από 10 μέρες ή 15 μέρες ή μια εβδομάδα ανάλογα το θέμα με κάποια αποτελέσματα ή με κάποια προβλήματα που συνάντησε στην πορεία του πλάνου. Οπότε ενδεχομένως να θέλει να τα συζητήσει, ενδεχομένως να είναι εντάξει και θέλει να το πάει παρακάτω βάζοντας μια άλλη πλευρά του θέματος ή ένα άλλο θέμα. Συνήθως για ένα θέμα θέλουμε 3-4 συνεδρίες ώστε να έχει στο μεσοδιάστημα το χρόνο ο άνθρωπος να δουλέψει πάνω στο θέμα του και να φτάσει μετά από ένα διάστημα, ξέρω εγώ, 1-2 μήνες, να φτάσει στο ποθούμενο αποτέλεσμα.
να φτάσει στην αλλαγή, να φτάσει στη μετακίνηση, να φτάσει στο στόχο, στην επιτυχία αυτό που έχει βάλει. Τώρα, αυτό είναι η απλούστερη περίπτωση. Σε μια επιχείρηση μπορεί να είναι πιο σύνθετα τα πράγματα. Δηλαδή να υπάρξει ένας σχεδιασμός ο οποίος θα περιλαμβάνει διάφορες παρεμβάσεις coaching, όπως λέμε. Ας πούμε, για παράδειγμα, αν μια επιχείρηση αντιμετωπίζει με ένα στέλεχος ή με μια ομάδα ένα πρόβλημα απόδοσης. Έτσι, δηλαδή δεν αποδίδει η ομάδα τα προσδοκόμενα. Και ο ηγέτης επίσης ενδεχομένως να έχει μια δυσκολία στο να ενσωματωθεί, αν είναι καινούριος ή αν η ομάδα του έχει υποστεί αλλαγές. Συμβαίνουν αυτά καθημερινά στις επιχειρήσεις, με την κινητικότητα που έχουν οι εργαζόμενοι, ειδικά της νέας γενιάς τώρα, της νεότερης γενιάς, της Gen Z όπως λέμε, οι οποίοι λατρεύουν αυτό το είδος διοίκησης, όπως είπα και πριν, και μέσα από αυτή τη διαδικασία μπορούν να ενσωματωθούν σε μια επιχείρηση καλύτερα και να παραμείνουν περισσότερο σε ένα κλίμα το οποίο τους εμπνέει και τους βοηθάει να γίνουν καλύτεροι. Για να γυρίσω λοιπόν στο παράδειγμα, σε μια περίπτωση όπου η ομάδα ή ένας άνθρωπος παρουσιάζει για παράδειγμα ένα θέμα απόδοσης, καταρχήν θα κάνουμε κάποια διαγνωστικά τεστ, τα οποία φυσικά είναι διεθνώς αναγνωρισμένα, αυτά που χρησιμοποιώ εγώ τουλάχιστον, και να δούμε πού βρίσκεται σε αυτή τη φάση ενδεχομένως οι αιτίες των προβλημάτων που εμφανίζονται ως συμπτώματα. Μετά θα σχεδιάσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο μπορεί να περιλαμβάνει ατομικές συνεδρίες ή ομαδικές συνεδρίες ή και τα δύο, ανάλογα αν είναι για ομάδα, ατομικές συνεδρίες με τον ηγέτη ή με κάποια μέλη της ομάδας και ομαδικές συνεδρίες με όλη την ομάδα μαζί, συμπεριλαμβανομένου και του ηγέτη τις περισσότερες φορές. Στη συνέχεια μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε και κάποια εκπαίδευση. Εάν δούμε ότι η ομάδα, ας πούμε για παράδειγμα, δεν έχει διδαχτεί ποτέ πώς θα διαφωνήσει επικοδομητικά, μπορούμε να κάνουμε μια εκπαίδευση μικρής διάρκειας, μερικές ώρες, για το πώς αντιμετωπίζουμε τις διαφωνίες με έναν τρόπο που να βγάλουμε καλό αποτέλεσμα και να μην κάνουμε κακό στις σχέσεις. Γιατί τα αποτελέσματα των ομάδων εξαρτώνται δραματικά από τις σχέσεις, τις επαγγελματικές σχέσεις των ανθρώπων που δουλεύουν μαζί. Επομένως, μετά από όλα αυτά, στο τέλος μπορούμε να ξανακάνουμε πάλι τα διαγνωστικά και να δούμε τώρα αν έχει αλλάξει η κατάσταση, σε τι βαθμό έχει αλλάξει, να μετρήσουμε ενδεχομένως, αν αυτό απαιτείται από την επιχείρηση, την απόδοση της παρέμβασης που κάναμε και να ξέρουμε τελικά αν αυτό που κάναμε απέδωσε ή μήπως πρέπει να συνεχιστεί σε μια άλλη κατεύθυνση. Πόσο μπορεί να διαρκεί μια συνεδρία? Συνεδρίες διαρκούν συνήθως από 50 λεπτά μέχρι 60 λεπτά, αλλά υπάρχουν και αυτό που λέμε laser συνεδρίες, δηλαδή ότι μέσα σε ένας έμπειρος coach, μέσα σε 20 λεπτά ή 30 λεπτά μπορεί να βγάλει λαγό, που λέμε, έτσι, να επιτρέψουμε αυτή την έκφραση, με την έννοια ότι όσο πιο καλός τεχνίτης είναι, γιατί είπαμε και στην αρχή είναι τέχνη το coaching, επομένως με αυτή την έννοια ένας καλός τεχνίτης στο coaching δεν χρειάζεται πολύ χρόνο. Χρειάζεται να κάνει την ερώτηση του 1.000.000 δολαρίων που λέμε, έτσι. Δεν είναι βέβαια τόσο απλό, αλλά και πολύ διάσημοι διεθνώς σοβαροί coaches που έχουν γράψει πολλά βιβλία και πανεπιστημιακά ίσως και διδάσκουν χρόνια, που θα μπορούσαν να κάνουν πάρα πολλές δυνατές ερωτήσεις. Μερικές φορές λένε εγώ ψάχνω τη μία ερώτηση, αυτή που θα κάνει τον άλλο να πει αχα, τώρα κατάλαβα. Κύριε Καλογεράκη, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που ήσασταν σήμερα μαζί μας σε μια από τις πρώτες εκπομπές της νέας χρονιάς του 2025 και είπαμε τόσο ωραία πράγματα για το κομμάτι του business coaching. Σίγουρα είναι πολύ χρήσιμα όσα μας είπατε και νομίζω θα το εκτιμήσουν και οι τηλεθεατές μας. Να σας ευχαριστήσω και να σας ευχηθώ καλή χρονιά. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ από καρδιάς. Έχουμε καλή χρονιά με υγεία πρώτα απ' όλα και επιτυχίες και χαρές, έτσι, γιατί ο σκοπός είναι να περνάμε και καλά στη δουλειά μας και σε αυτό επίσης μπορεί να βοηθήσει το coaching. Ευχαριστούμε πολύ, κυρίες και κύριοι. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Καλό απόγευμα.